Την καλημέρα μου. Όπως ξέρετε είμαι ο Κώστας, παραπληγικός. Το κράτος δεν με αφήνει και να δουλέψω λόγω του επιδόματος που μου δίνει. Από το 23 που έχασα το σπίτι μου, ζω σε αυτό το κοντέινερ και σε αυτές τις συνθήκες. Εσείς οι παίκτες και εσείς που στηρίζετε τους παίκτες, εάν θέλετε και αν μπορείτε να στηρίξετε και εμένα, θέλω να πιστεύω πως ακόμα υπάρχει ανθρωπιά και υπάρχει και ανθρωπιά προς όλους στους παίκτες και στους δωρητές και στον πρώτο κόσμο που τους υποστηρίζετε. Ο καθένας με το λιθαράκι σας μπορείτε να με βοηθήσετε. Να ξέρετε πως έρχονται και Άγιες ημέρες και θέλω όλοι να κάνετε μια κοινοποίηση το βίντεο αυτό. Ευχαριστώ πολύ.